Με το νούμερο 51, την Ποπούδου Ελένη, 52 Αγγελιδάκη Κατερίνη, Αθλητικού Σύλλογου Υγεία και Δύναμη, Υγεία και Δύναμη, Καρατσιώτη Αργυρό, Ολύμπια Δουλειά. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω και την Κριτική Επιτροπή. Αριστερά η κυρία Δέσποινα Ιωαννίδου, Γενική Κριτής και Γενική Γραμματέας και στην Παγκόσμια Ομοσπονδία. Η κυρία Βασάλου Αλίκη, ο κύριος Ράικος, από εδώ από τη Θεσσαλονίκη, ο κύριος Κωνσταντινίδης και η κυρία Σλάτσανα, αθλήτρια του Body Fitness. Ο γύρος αυτός είναι ο πρώτος γύρος, ο οποίος είναι με το μπικίνι και σε αυτή την κατηγορία βλέπουμε τη συμμετρία. Δεν θέλουμε πολύ μεγάλη γράμμωση στο Body Fitness. Θέλουμε ίσα ίσα οι μυς να διαγράφονται. Μισή στροφή δεξιά. Καλή είναι η Μαρία. Μισή στροφή δεξιά. Αυτά είναι τα ωραία. Αυτά είναι τα ωραία, το πλάνο. Κάνε κανένα κόκκινο καλό. Ναι ρε φίλε, θα την δεξιά. Γυρίστε μπροστά. Ευχαριστώ. Όλες οι αθλήτρες πίσω. «54, 52, εδώ, 51, 'μισή στροφή δεξιά. Μεταξύ της Μαρίας και της πρώτης. Μισή στροφή δεξιά. Μισή στροφή παρακαλώ. Μάλλον το... Γυρίστε μπροστά. Ευχαριστώ. Να φύγει το νούμερο 51, 53, 56. Να έρθει λίγο πιο μπροστά. Το 53. Έχει. Ευχαριστώ. Μισή στροφή δεξιά. Καλή είναι Μαρία. Μισή στροφή δεξιά. Ναι, το έχει. Ωραία, καλή είναι. Μισή στροφή δεξιά. Γύρισε μπροστά. Ευχαριστώ. Να μείνεις στη σκηνή 54, 53, 56, 52, 51 μπροστά. Οι συγκρίσεις είναι δύσκολες. Μεγάλη δεν κάθεσαι από αυτή. Δεν κάνω, το ξέρω, ναι. Θα κουράζει μετά να πατηθεί. Μισή στροφή δεξιά. Με τα αρέστα μου. Μισή στροφή δεξιά. Μισή στροφή δεξιά.
Εγώ το θυμήθηκα το χέρι. Ναι. Ευχαριστώ. Τα δύο πίσω είναι το μετάλλιο. 51-54. Μπράβο. Τώρα ψάχνει Σύστροφη δεξιά. Το θέμα είναι με ποιο κριτήριο διώχνει και με ποιο κριτήριο ξαναβάζει μπροστά. πάνω φαίνεται και καθαρότητα και πράγμα. Όχι, ναι, με ποιο κριτήριο λέει ποια να φύγει μπροστά και ποια πίσω. Που λένε οι κριτές ή μόνο. Η σύστροφη δεξιά. Η πρώτη γιατί δεν συμμετέχει. Που το Γυρίστε μπροστά. Έξω πίσω, 53 πίσω, 51, 54, 54. Σύστροφη δεξιά. Σύστροφη δεξιά. Μπράβο. Το πιάσε λίγο αργά, αλλά εντάξει. Καλή πλάτη ανοιχτή, αυτό βλέπω τώρα, ναι. Καλή πλάτη, ναι. Ξέρω. Λοιπόν, πρώτη είναι η Ξανθιά, δεύτερη η Μαρία. Τρίτη ποια είναι, δεν ξέρω. Όλες οι αθλήτριες να έρθουν μπροστά. Το 52. Το 6. Κατηγορία Ναι, η τέρμα δεξιά. Ευχαριστώ.